και να μοιραστούμε και με τους υπόλοιπους speakers τη δυνατότητα να δημιουργήσουν τις διαφάνειές τους. Συνεργαζόμαστε μαζί τους αρκετά χρόνια, καθότι ήμασταν στο marketing team από την πρώτη και όλας εβδομάδα που ξεκίνησε το Canva να λειτουργεί. Ένα δευτερόλεπτο να τα δούμε. Βλέπετε ότι είναι ένα εργαλείο που δίνει πολύ μεγάλη δυνατότητα για κάποιον που δημιουργεί briefings ή παρουσιάσεις. Ιδιαίτερα για τα briefings, προτιμήστε το, παρότι εμείς δεν έχουμε να κερδίσουμε κάτι από αυτό, θα το συστήνουμε να το χρησιμοποιείτε για να μπορείτε να επικοινωνείτε στους πελάτες σας ό,τι και αν δημιουργείτε ή όποια πληροφορία θέλετε να συλλέξετε. Σήμερα λοιπόν είμαστε εδώ, είμαι η Αρετή Βάσου, έχουμε ήδη πει 2 πράγματα για το ποια είναι και τι κάνω, οπότε δεν θα σας ζαλίσω περισσότερες λεπτομέρειες. Είπαμε για τα briefings κάποια βασικά στοιχεία. Αυτό που θέλουμε στα briefings οπωσδήποτε να συμπεριλαμβάνονται είναι ξεκάθαρες οδηγίες, καθότι λειτουργούν σαν ένα πολύ βασικό... Να και τα υπόλοιπα άτομα καταφέρανε να μπουν, οπότε βλέπετε ζωντανά. Ορίστε. Λοιπόν, θέλουμε λοιπόν να έχει ξεκάθαρες περιγραφές μέσα στο briefing μας. Θέλουμε να έχει ξεκάθαρη εικόνα πώς ακριβώς θα υλοποιηθεί τα βήματα, η ροή και η χρόνη, δηλαδή το χρονοδιάγραμμα, διότι είναι η πηξίδα που μας πάει από το α στο ω. Δηλαδή, από τη σύλληψη μιας εντολής και ιδέας, στο να υλοποιηθεί και να παραδοθεί. Τα briefings χρησιμοποιούνται στην αγορά εδώ και περίπου 40 χρόνια με πολλούς και διαφορετικούς τρόπους, όμως ως όρος briefings ξεκίνησε να χρησιμοποιείται μόλις την τελευταία 15 ετία. Πριν τα λέγαμε συνήθως σαν reports ή σαν αναφορές. Τι δεν είναι τα briefings? Κάτι το οποίο τείνουμε να το μπερδεύουμε συχνά. Τα briefings δεν είναι ούτε το business plan, ούτε το marketing plan, ούτε η στρατηγική ενός έργου, δεν είναι δηλαδή τόσο εκτεταμένο, δεν είναι οικονομικός προϋπολογισμός και σίγουρα δεν είναι το συμφωνητικό ανάθεσης για ένα έργο, για μια ανάθεση δηλαδή δουλειάς που αναλαμβάνουμε. Αν αυτό μας γίνει ξεκάθαρο ότι δεν είναι αυτό και είναι ένα συνοπτικό πλάνο οδηγιών, είναι πάρα πολύ πιο εύκολο να συντάξουμε και να δημιουργήσουμε ή να εκμεύσουμε πληροφορίες για να δημιουργήσουμε ένα εξαιρετικό briefing. Σίγουρα λοιπόν δεν είναι λοιπόν μια μεγάλη έκθεση ιδεών. Και βέβαια τα χρειαζόμαστε για τους λόγους που είναι προφανές, τα που αναφέραμε ήδη πριν, είναι οι οδηγίες μας για να εκτελέσουμε άμεσα, γρήγορα και αποτελεσματικά το κάθε έργο που έχουμε αναλάβει. Και όταν λέμε έργο, εννοούμε μπορεί να είναι ένα tagline, μπορεί να είναι μια ολόκληρη στρατηγική, ένα περιεχόμενο για μια στρατηγική marketing, μπορεί να είναι για ένα βίντεο, μπορεί να είναι για ένα email, πάντως ό,τι και να έχουμε να παράγουμε, το briefing μας βοηθάει να το κάνουμε όσο καλύτερα γίνεται, όσο πιο σύντομα μπορούμε. Ειδικά σήμερα, στη συγκεκριμένη συνεδρία, θα μιλήσουμε και ήδη μιλάμε για τα copywriting briefings. Εκεί λοιπόν θέλουμε να συμπεριλαμβάνουμε συγκεκριμένες πληροφορίες, διότι απευθυνόμαστε σε δημιουργούς περιεχομένου, σε copywriters, content writers, copywriting agencies και εκεί συμπεριλαμβάνουμε τον τόνο, το ύφος, τα στοιχεία που συντελούν την ταυτότητα του brand, σε ποιο κοινό απευθυνόμαστε, ποιες είναι οι ευαίσθητες πληροφορίες που θέλουμε να υπάρχουν μέσα στο παραγόμενο περιεχόμενο. Και βέβαια και τους τελικούς μας στόχους, γιατί όλα αυτά θα μας βοηθήσουν να δημιουργήσουμε πραγματικά ένα αποτελεσματικό περιεχόμενο, το οποίο θα μετατρέπεται στους επιθυμητούς στόχους. Το briefing κάνει τη διαφορά. Αν δεν τα έχουμε αυτά συμπεριλάβει, δεν μπορούμε να παράγουμε γρήγορα το περιεχόμενο που μας έχει ζητηθεί. Όμως, η αλήθεια είναι ότι σήμερα με τόσο ψηφιακά κανάλια δεν φτάνουν μόνο αυτές τις πληροφορίες. Χρειαζόμαστε και πιο ειδικές πληροφορίες ανάλογα με το κάθε online κανάλι τελικής επικοινωνίας. Δηλαδή, ένας πελάτης μας πει ότι εγώ θέλω και για τα 10 online σημεία που βγαίνει το brand μου στον αέρα, θέλω να παραχθεί περιεχόμενο, χρειαζόμαστε για τα 10 ένα συγκεκριμένο και ξεκάθαρο briefing.
Όπως βλέπετε, τονίζω πάρα πολύ την έννοια του ξεκάθαρου, διότι είναι και το σημείο που κάνει τη διαφορά. Οι σαφείς οδηγίες, λοιπόν, δημιουργούν εξαιρετικό online περιεχόμενο. Οι σαφείς οδηγίες δεν είναι ευθύνη του πελάτη, είναι ευθύνη δική μας να τις συλλέγουμε. Δηλαδή, βάζουμε τον πελάτη σε τέτοια θέση και του ζητάμε πληροφορίες με ερωτήσεις ή με διευκρινήσεις για να συντάξουμε εμείς το briefing προς χάρη του πελάτη. Σπάνια ένας πελάτης θα μας δώσει μόνος του ένα τέλειο briefing, εκτός και αν έχουμε πετύχει τη σπάνια αυτή περίπτωση, που σε αυτή την περίπτωση σας συνιστώ να πάτε να πάρετε και ένα τζόκερ, γιατί θα είναι σαν να έχετε πετύχει τον πρώτο λαχνό, είναι πολύ σπάνιο αυτό να συμβεί. Τώρα, ποια είναι τα πιο σημαντικά σημεία? Ποια είναι τα πιο σημαντικά σημεία σε ένα briefing? Είναι κυρίως και από το καλημέρα σας, η γενική επισκόπηση του έργου, τι θέλουμε να κάνουμε, πού θα εμφανιστεί το έργο, πού ακριβώς θέλουμε να το χρησιμοποιήσουμε και πώς, ποιος είναι ο στόχος του τελικός. Ένα στόχο, α πούμε, είναι και κάποιο μπορεί να θέλει να έχει περισσότερες πωλήσεις ενός βιβλίου, ενός προϊόντος, μιας υπηρεσίας, εγγραφές σε ένα webinar, σε ένα workshop, να δημιουργήσει μια μεγαλύτερη κοινότητα σε μια νέα περιοχή. Αυτοί είναι στόχοι. Πρέπει να τους ξέρουμε από την αρχή και να τους καταγράφουμε. Επιπλέον, μαζί με τους στόχους πρέπει να είναι ξεκάθαρο πού απευθυνόμαστε. Πού απευθυνόμαστε, γιατί απευθυνόμαστε και σε ποια γλώσσα, με ποιο τρόπο δηλαδή θα ακουμπήσουμε τα ειδικά χαρακτηριστικά του κοινού που εμείς θέλουμε να γυρίσει η προσοχή τους προς εμάς. Αυτό λοιπόν είναι απαραίτητο να υπάρχει για κάθε κανάλι. Φυσικά θα πρέπει να είναι ξεκάθαρο στα briefing μας η ταυτότητα του brand, η φωνή του και το ύφος του, όπου και να το συναντάει ο πελάτης στο παραγόμενο περιεχόμενο, ο τελικός πελάτης, ο χρήστης δηλαδή, να του θυμίζει αμέσως ότι μιλάει το συγκεκριμένο brand. Δεν μπορούμε δηλαδή να αφήσουμε στην τύχη χωρίς να έχουμε ζητήσει διευκρινήσεις σε κάθε κανάλι πώς θέλει ο πελάτης να συμπεριλάβουμε την ταυτότητα και τη φωνή του brand. Είναι δική μας λοιπόν, αν θέλετε, ευθύνη όλα αυτά να τα συμπεριλάβουμε στην επικοινωνία με τους πελάτες μας για να έχουμε το ιδανικό briefing. Επίσης, πρέπει από την αρχή να έχουμε συμπεριλάβει στο briefing ποια είναι τα βασικά μηνύματα, ποια είναι τα σημεία αυτά που θα βοηθήσουμε να έχουμε αυτό το σημείο που μας κάνει καλύτερους για να πουλήσουμε ό,τι και αν είναι αυτό προς τον τελικό μας χρήστη. Δηλαδή, το μοναδικό πλεονέκτημα πώλησης πρέπει να το ξέρουμε από την αρχή και να είναι καταγεγραμμένο στο briefing. Είτε είναι η καλύτερη τιμή, είτε είναι οι ομιλητές, μπορεί να είναι εξαιρετικά ονόματα, είτε μπορεί να είναι βιβλίο το οποίο θέλουμε να βγει πιο γρήγορα στην αγορά για το premium κοινό μας, ένα service που μπορεί να έχουμε, ό,τι και να είναι, πρέπει να ξέρουμε μέσα στο briefing συγκεκριμένα, γραμμένα, ξεκάθαρα, ποιο είναι αυτό το σημείο υπεροχής για να μπορούμε και εμείς να το επικοινωνήσουμε. Στη συνέχεια, αν υπάρχουν ιδιαίτερες απαιτήσεις που αφορούν το κομμάτι του SEO, δηλαδή συγκεκριμένες λέξεις κλειδιά, συγκεκριμένες φράσεις κλειδιά, συγκεκριμένα στοιχεία, τα οποία πρέπει οπωσδήποτε να συμπεριλαμβάνονται μέσα στο παραγόμενο περιεχόμενο, οφείλουμε και αυτά να τα συμπεριλάβουμε στο briefing μας. Τέλος, σε τι φορμά, πού θέλουμε να το στείλουμε, σε τι μορφή, email, newsletter, messages, θέλουμε να είναι social media post, θέλουμε να είναι text, κείμενα για διαφημίσεις, θέλουμε για workshop περιεχόμενο, θέλουμε για webinar, θέλουμε τα σημεία παρακίνησης, τα call to action να έχουν συγκεκριμένες φράσεις και κείμενα. Όλα αυτά τα λέμε πολύ, πολύ αναλυτικά και επιγραμματικά ταυτόχρονα. Τι θέλω, να δημιουργηθεί περιεχόμενο σε αυτά τα 4 κανάλια π.χ. Social media, Instagram, Facebook και άλλα 2. Θέλουμε και newsletter και θέλουμε και ένα blog post. Συγκεκριμένα λοιπόν για κάθε φορμά δίνουμε και πιο συνοπτικές, καθοδηγητικές παραμέτρους. Δεν τα αφήνουμε στην τύχη. Ποτέ. Δεν αφήνουμε ποτέ τίποτα στην τύχη, γιατί αυτός είναι και ο σκοπός του briefing. Και βέβαια δεν ξεχνάμε να συμπεριλάβουμε τον προϋπολογισμό της δαπάνης για κάθε content που δημιουργείται ή για κάθε ενέργεια που κάνουμε.
Και βέβαια, για όλα αυτά πρέπει να υπάρχει και το πλάνο με το πότε είναι οι τελικές ημερομηνίες. Είτε για να πάρουμε τις εγκρίσεις, είτε για να παραδώσουμε στον πελάτη και να βγει στον αέρα. Ούτε αυτό το αφήνουμε στην τύχη. Πρέπει να υπάρχει και αυτή η λεπτομέρεια στο briefing μας, λοιπόν. Και αν είναι σημαντικό, γιατί σε κάποιες περιπτώσεις δεν είναι, αν υπάρχουν κάποια ανταγωνιστικά brands που χρειάζεται να λάβουμε υπόψη μας, κάνουμε και μια σύντομη αναφορά ότι ρίξτε μια ματιά σε αυτό και σε αυτό και σε αυτό το ανταγωνιστικό, αν θέλουμε, φορέα, οργανισμό, εταιρεία, άλλο brand, για να δείτε τι γίνεται, ώστε να πάρετε και από εκεί κάποια γεύση της αγοράς που στοχεύουμε. Αν είναι χρήσιμο, το συμπεριλαμβάνουμε. Δεν είναι πάντα απαραίτητο, αν είναι χρήσιμο. Επίσης, όταν υπάρχουν κάποιοι περιορισμοί, θρησκευτικοί περιορισμοί, νομικοί, πολιτιστικοί, ειδικοί περιορισμοί, σε αυτή την περίπτωση τους επισημαίνουμε πάρα πολύ συγκεκριμένα. Παραδείγματος χάρη, για την ημέρα για την γιορτή της μητέρας, θα μπορούσαμε σε ένα briefing να συμπεριλάβουμε τη λεπτομέρεια ότι να είναι ουδέτερο από πλευράς θρησκευτικών αναφορών. Να μιλήσουμε δηλαδή για περιεχόμενο και να δημιουργήσουμε περιεχόμενο που να μην αναφέρεται σε θρησκευτικές παραμέτρους. Όταν λοιπόν θέλουμε να βγάλουμε από πάνω μας ένα πιθανό κόμπο, ένα πιθανό σημείο που μπορεί να καθυστερήσει την παραγωγή περιεχομένου, σε αυτή την περίπτωση, είτε με θετική τοποθέτηση λέμε ότι να είναι ουδέτερο από θρησκευτικές αναφορές, ή όταν υπάρχουν περιορισμοί, θα πρέπει να είμαστε συγκεκριμένοι ότι απαγορεύεται να χρησιμοποιήσουμε το α, β, γ, δ σημείο αναφοράς, διότι εμπίπτει πάνω σε νομικούς περιορισμούς. Όταν λοιπόν υπάρχουν αυτοί οι παράμετροι, τους συμπεριλαμβάνουμε στο briefing. Επιπλέον, προσδιορίζουμε από την αρχή πόσα editings, πόσες αναθεωρήσεις μπορούν να γίνουν μέχρι την τελική παράδοση. Δεν το αφήνουμε στην τύχη. Ότι παράγεται το έργο, η ημερομηνία της πρώτης αναθεώρησης είναι μέχρι τάδε, η ημερομηνία της δεύτερης αναθεώρησης είναι μέχρι την τάδε μέρα και η τελική παράδοση είναι η χ ημέρα. Ορίζουμε από την αρχή πόσες είναι οι δυνατότητες συγκεκριμένων αναθεωρήσεων, είτε στα κείμενα είτε στα visuals, στο οπτικό υλικό, ούτως ώστε αν προκύψουν έξτρα αναθεωρήσεις να είναι και χρεώσιμες. Οι επιτρεπτές αναθεωρήσεις που έχουν συμπεριληφθεί μέσα σε ένα briefing συμπεριλαμβάνονται και στο budget. Όσες έρχονται έξτρα, τότε είναι και χρεώσιμες. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί κατά τη σύνταξη ενός briefing. Τώρα, εννοείται ότι θέλουμε τα feedback, συγκεκριμένες ημερομηνίες και αυτά, αλλά δεν είμαστε και ιδιαίτερα γενναιόδοροι. Έχουμε συγκεκριμένα feedback και ορίζουμε ποιος είναι ο άνθρωπος επικοινωνίας για κάθε feedback και για κάθε approval που χρειαζόμαστε. Και αυτό στο briefing μας. Όλα αυτά όμως είναι πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ καλά, όπως σας είπα. Και το βασικότερο από όλα είναι ότι οι πελάτες συνήθως δεν μας τα δίνουν. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση, πώς τα ζητάμε, με αυτό που αναφέρθηκα ήδη. Κάνουμε ερωτήσεις συγκεκριμένες, ανάλογες για κάθε τύπο περιεχομένου. Είναι τόσο ξεκάθαρο και τόσο απλό. Θα κάνω εδώ ένα μικρό διάλειμμα. Μήπως θέλετε να δούμε κάποια σημεία ή αν θέλετε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Αν θέλετε να κάνουμε ένα μικρό διαλυματάκι για ερωτήσεις. Ένα δευτερόλεπτο. Εδώ. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις που θα θέλετε να δούμε τώρα, με αυτά που μάθαμε μέχρι αυτή τη στιγμή. Θέλετε κάτι να δούμε. Είναι ξεκάθαρο τι έχουμε δει μέχρι τώρα. Άρα. Θέλετε μήπως να ανατρέξουμε σε κάτι συγκεκριμένο. Αυτή τη στιγμή, πριν πάμε στις ερωτήσεις που συνήθως κάνουμε στους πελάτες, για να συντάξουμε το τέλειο briefing. Και σκεφτείτε λίγο, σκεφτείτε και πείτε μου,
Να μου δώσετε και εμένα ένα λεπτό για να, να δεχτούμε και τους υπόλοιπους που έρχονται. Με ακούτε όλοι καθαρά? Ναι. Ναι. Ωραία. Άψογα. Λοιπόν, μήπως πηγαίνω πολύ γρήγορα? Οκ. Και συνεχίζουμε λοιπόν. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, για κάποιο λόγο δεν υπακούει. Μας κάνει κολπάκια. Λοιπόν, οι πελάτες λοιπόν, σπάνια, όπως σας είπα στην αρχή, θα μας δώσουν ένα ξεκάθαρο briefing. Εμείς βασιζόμαστε σε ένα καταρτισμένο ερωτηματολόγιο που έχει χτιστεί με τα χρόνια και το οποίο μας έχει βοηθήσει να σώσουμε και χρόνο και χρήμα και το κυριότερο απ' όλα, να κρατήσουμε τους πελάτες ευθυγραμμισμένους με τις απαιτήσεις του κάθε έργου, ούτως ώστε να παράγεται το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα όσο πιο γρήγορα και όσο πιο αποδοτικά είναι εφικτό να γίνει. Οι ερωτήσεις βασίζονται σε 3 βασικές κατηγορίες, εννοείται. Δεν θα μπορούσαν όλες οι ερωτήσεις να είναι παντού το ίδιο, αν θέλετε να κουμπώνουν το ίδιο. Η πρώτη κατηγορία που είναι οι κοινές κατά κάποιο τρόπο ερωτήσεις, είναι αυτές που αφορούν όλα τα πεδία της αγοράς. Οι ειδικές ερωτήσεις αφορούν το κομμάτι που είναι κατά περίπτωση έργου και το τελευταίο που είναι οι ερωτήσεις του πελάτη που όλα αυτά τα χρόνια δεχόμαστε, τις έχουμε και αυτές φτιάξει έτοιμες να υπάρχουν στο ερωτηματολόγιο που στέλνουμε στον πελάτη για να καταρτιστεί το briefing πριν την εκπόνηση του έργου. Πάμε λοιπόν να δούμε. Εννοείται ότι η νούμερο 1 ερώτηση είναι πάντα ποιος είναι ο στόχος του έργου παράγοντα. Το νούμερο 1 είναι αυτό. Όλα τα υπόλοιπα ακολουθούν σε αυτή τη λογική. Το μήνυμα που θέλετε να δώσουμε. Ποιες είναι οι αξίες, ποια είναι η βασική αποστολή του brand μέσα από το συγκεκριμένο έργο. Δηλαδή, τι θέλεις να πετύχεις με το έργο που ζητάνε να σου παράγουν. Αυτό το έργο, το κομμάτι, το περιεχόμενο που θέλεις να παράγουν, πώς ακριβώς θα συνδράμει στη συνολική στρατηγική του brand. Απλά το ρίχνουμε στον αέρα και πυροβολεί ή υπάρχει ένα γενικότερο πλάνο που θα πάει να κουμπώσει, ούτως ώστε και εμείς να αναφερθούμε σε αυτό το πλάνο. Και το κυριότερο απ' όλα, τι είναι αυτά τα στοιχεία, τα δυνατά στοιχεία που το κάνουν να ξεχωρίζει και θα ωφεληθούν οι πελάτες σου, οι τελικοί πελάτες του πελάτη μας δηλαδή, ούτως ώστε να και εμείς να τα επισημάνουμε. Ποιος είναι και τα χαρακτηριστικά του κοινού που απευθυνόμαστε. Αν δεν τα ξέρει ο πελάτης, εμείς οφείλουμε να τα μαζέψουμε, να κάνουμε δηλαδή μια έρευνα, ούτως ώστε να τα συμπεριλάβουμε για να έχουμε και καλύτερο περιεχόμενο. Με τι μορφή θέλετε να σας παράγουμε έργο. Δεν περιμένω τον πελάτη να μας τα πει αυτά. Είναι απαραίτητο από την αρχή εμείς να τα έχουμε προσδιορίσει και για να κάνουμε εκτίμηση χρόνου ή για να κάνουμε και εκτίμηση κόστους. Είναι αυτονόητο αυτό.
Πολύ σημαντικό. Ρωτάμε πότε το θέλετε ή πότε τα θέλετε, όταν είναι πολλά διαφορετικά, πολλές διαφορετικές μορφές περιεχομένου. Καταγράφουμε τις σημαντικές ημερομηνίες, πότε είναι οι προθεσμίες για τις αναθεωρήσεις και οι τελικές προθεσμίες για να βγει κάτι στον αέρα. Ποιο είναι ο βασικός, το budget, ο προϋπολογισμός που διαθέτει ο πελάτης. Γιατί ο πελάτης μπορεί να έχει στη διάθεσή του 100 ευρώ και να θέλει παραγόμενο έργο που κοστίζει 1.500 ευρώ. Καταλαβαίνετε ότι αν εμείς το έχουμε αυτό προσδιορίσει από την αρχή, και εμείς θα είμαστε δυσαρεστημένοι και ο πελάτης θα είναι δυσαρεστημένος. Είμαστε ξεκάθαροι πάρα πολύ στους αριθμούς από την αρχή. Και σε περίπτωση λοιπόν, όπως αναφερθήκαμε και νωρίτερα, χρειάζεται να πάρουμε υπόψη μας και συγκεκριμένους ανταγωνιστικούς παράγοντες, είτε brands, είτε εταιρείες, είτε προϊόντα, καλό θα είναι να το ξέρουμε από την αρχή. Και βέβαια, μέσα στις βασικές ερωτήσεις είναι ποιο είναι το ύφος, ο τόνος, η φωνή που θέλετε να ακολουθήσουμε για το δικό σας brand. Δηλαδή, θέλετε να είναι παιχνιδιάρικη η επικοινωνία, θέλετε να είναι σπιρτόζικη, θέλετε να έχει λίγο χιούμορ ή θέλετε λίγο πιο σοβαρή. Όλα αυτά καθορίζονται και από το κοινό το οποίο απευθυνόμαστε. Αν δεν απευθυνόμαστε σε ανθρώπους που το κοινό έχει χαρακτηριστικά ηλικίας 20-25, αλλιώς όταν είναι 35-40-45. Γι' αυτό πρέπει από την αρχή να γνωρίζουμε τα χαρακτηριστικά του κοινού που απευθυνόμαστε. Και βέβαια, αν υπάρχουν ήδη έτοιμα οι οδηγίες για την ταυτότητα του brand, που πρέπει οπωσδήποτε να ακολουθήσουμε, και καλό θα είναι να το κάνουμε, αυτό το ρωτάμε να έχουμε σαφές το περιεχόμενο, δηλαδή να το έχουμε στα χέρια μας. Παρακαλώ πολύ, έχετε να μας δώσετε τα στοιχεία του brand, της ταυτότητας, τη γραμματοσυρά, τα χρώματα, τα logo, όλα αυτά πρέπει να τα έχουμε στη διάθεσή μας πριν παράξουμε περιεχόμενο. Δεν τα ζητάμε μετά, γιατί μας πάει πίσω στη δουλειά αυτό. Και βέβαια είναι από τις βασικές ερωτήσεις για την κατάρτιση και τη δημιουργία του briefing. Τώρα, αν ο πελάτης δεν ξέρει τι είναι το call to action, απλά του λέμε τι θέλετε να ζητήσουμε από τον πελάτη, αν τον είχαμε μπροστά μας. Ποια είναι η επιθυμητή ενέργεια, ώστε να πετύχουμε τον τελικό σας στόχο. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία, τα καταγράφουμε και βέβαια ρωτάμε, έχετε κάτι που μπορείτε να μας διαθέσετε από προηγούμενες δράσεις σας. Κάποια, ας το πούμε, οπτικό περιεχόμενο, κάποια γραφιστικά, κάτι άλλο που βίντεο, κάποιο ηχητικά. Όλα αυτά τα μαζεύουμε για να τα αξιοποιήσουμε. Και βέβαια, αν υπάρχουν συγκεκριμένες λεπτομέρειες που θέλουμε να τονίσουμε για τα προϊόντα και τις υπηρεσίες, και αυτές θα πρέπει να μας τις περιγράψουν για να τις συμπεριλάβουμε και αυτές στο αρχικό μας briefing. Τώρα, αν υπάρχουν κάποια θέματα που πιθανόν να αντιμετωπίσουμε και τα ξέρει ο πελάτης, καλό θα είναι να μην αφήσουμε αυτή τη λεπτομέρεια έξω από το briefing. Παραδείγματος χάρη, αν είναι ένα προϊόν που το βγάζει στην Ελλάδα και θέλει να το βγάλει σε μια άλλη χώρα, και σε αυτή τη χώρα που θα το βγάλει δεν έχει λύσει το θέμα της παράδοσης, δηλαδή με τι θα πηγαίνει, πώς θα πηγαίνει, το courier δηλαδή, πρέπει με κάποιο τρόπο εμείς αυτό να το κάνουμε γέφυρα στην επικοινωνία στον τελικό πελάτη. Δηλαδή να προετοιμάσουμε τον πελάτη που χρειαστεί να περιμένει λίγο περισσότερο για να παραλάβει κάποια προϊόντα. Αν μιλάμε για φυσικό προϊόν. Σας δίνω μικροπαραδείγματα για να έχετε και μία αίσθηση. Φυσικά θα χρειάζεται να προσδιορίσουμε στο briefing ποια είναι τα σημεία αυτά που θα θεωρεί ο πελάτης ως σημείο επιτυχίας. Και είναι τα σημεία που θα μετράμε. Μπορεί σε μία περίπτωση περιεχομένου να αφορά τις εγγραφές σε ένα webinar, σε άλλο να αφορά τις εγγραφές για πελάτες που θα έρθουν σε ένα μαγαζί που πουλάει ρούχα, σε άλλο να γίνουν μέλη σε ένα event. Κατά περίπτωση λοιπόν το διευκρινίζουμε και το καταγράφουμε. Δεν τα αφήνουμε στην τύχη. Καταγράφουμε τα πάντα έτσι ώστε το briefing αυτό να είναι εκ των υστέρων το σημείο αναφοράς. Αυτά συμφωνήσαμε, αυτά παράγαμε, αυτά σας παραδώσαμε και αυτά πετύχαμε. Και βέβαια πρέπει να ξέρουμε ποιοι είναι οι άνθρωποι αυτοί που θα εμπλακούν, αν υπάρχουν, μεταξύ του πελάτη και της ομάδας της δικής μας, για κάθε περιεχόμενο που δημιουργούμε.
Αν τώρα υπάρχουν ειδικές λεπτομέρειες σε κάποια προηγούμενη έρευνα ή κάτι που μπορούν να έχουν κάνει ανεξάρτητα από τη δική μας τη δουλειά, το οποίο όμως μας επηρεάζει, ζητάμε μια διευκρίνηση, ώστε αν υπάρχουν ειδικές πληροφορίες από αυτή την έρευνα ή την δράση, να τις συμπεριλάβουμε και αυτές τις πληροφορίες μέσα στο briefing μας. Μα θα μου πείτε τώρα, αυτά είναι πάρα πολλά. Μπορεί να φαίνονται πολλά, όταν όμως καταγράφονται συνοπτικά και περιεκτικά, μας σώζουν από τραγικά λάθη που κοστίζουν. Και το πρώτο briefing, που συνήθως είναι και το καθοριστικό για ό,τι παράγεται από εκεί και πέρα, είναι και αυτό που συνήθως χρειάστηκε περισσότερο χρόνο. Όμως, πραγματικά θα βοηθήσει την επιχείρησή σας, είτε είστε ελεύθερος επαγγελματίας, είτε έχετε το πρώτο σας agency, θα βοηθήσει να παράγετε αποδοτικό έργο. Πρέπει λοιπόν επίσης να έχουμε ξεκάθαρα καταγεγραμμένο στο briefing με ποιον άνθρωπο θα μιλάμε για κάθε έγκριση. Να μην περνάμε από όλους τους ανθρώπους που υπάρχει σε μια εταιρεία, σε μια επιχείρηση. Ένας συγκεκριμένος θα είναι ο άνθρωπος επικοινωνίας που θα μας δίνει και τις τελικές εγκρίσεις. Όπως είπαμε και στην αρχή, αν τυχόν υπάρχουν κάποιοι ειδικοί περιορισμοί, τους συμπεριλαμβάνουμε ή ούτε καν αναφερόμαστε αν δεν υπάρχουν, δηλαδή λειτουργούμε ελεύθερα. Και βέβαια, πού θα χρησιμοποιηθεί τι, ούτε αυτό το αφήνουμε στην τύχη, δηλαδή γράφει. Θέλουμε περιεχόμενο για να παραχθεί και να χρησιμοποιηθεί στο Instagram και στο Facebook. Δεν τα αφήνουμε ούτε αυτό στην τύχη. Γιατί αν δεν το καταγράψουμε, αν δεν είμαστε συγκεκριμένοι, ο πελάτης μπορεί να περιμένει να μπει και TikTok, να μπει και σε email, να μπει και σε blog post και τελικά όλοι μαζί να τραβάμε τα μαλλιά μας, γιατί άλλα περιμένει ο πελάτης και άλλα έχουμε παράγει. Και βέβαια, για κάθε κανάλι πρέπει να είναι ξεκάθαρο πώς ακριβώς θα ανταποκρίνει το περιεχόμενο στις αναζητήσεις του τελικού πελάτη. Και σε περίπτωση που υπάρχουν κάποιες ειδικές τεχνολογίες ή πλατφόρμες που οπωσδήποτε πρέπει να συμπεριλάβουμε, χρειάζεται και αυτό να το ρωτήσουμε, ή αν θέλουμε να αποφύγουμε κάτι, και αυτό να το ρωτήσουμε, ώστε να το κρατήσουμε και αυτό σε σημείωση στο briefing μας. Τι σημαίνει αυτό? Παραδείγματος χάρη, μπορεί ο πελάτης να πει: δεν θέλω επουδενή να αναφερθείτε ότι χρησιμοποιούμε το Mailchimp, που είναι πλατφόρμα για newsletter. Το σεβόμαστε, το καταγράφουμε και το συμπεριλαμβάνουμε και αυτό στο briefing μας. Αν υπάρχει ένας ιδιαίτερος κύκλος για το πώς θα γίνονται τα editings, πώς θα γίνονται οι αναθεωρήσεις και κάποια updates, το καταγράφουμε και αυτό. Αν υπάρχουν δικοί του πελάτη, δικοί του προμηθευτές ή δικοί του συνεργάτες που πρέπει να τους συμπεριλάβουμε στον κύκλο εργασίας, το καταγράφουμε και αυτό. Διότι αν δεν το καταγράψουμε και ψάχνουμε να βρούμε με ποιον θα μιλήσω για το βίντεο, με ποιον θα μιλήσω για τις φωτογραφίες, με ποιον θα μιλήσω για τα ρούχα, αν δεν το έχουμε καταγράψει από την αρχή, ειλικρινά μπορεί ένα έργο να μας βάλει μέσα σε βαθμό που δεν περιγράφεται. Και βέβαια το κάθε πότε θα επικοινωνούμε, πώς θα επικοινωνούμε, ποιες μέρες, ποιες ώρες, ξεκάθαρα θα έχουμε αυτά μέσα στο briefing μας. Και τα ρωτάμε. Όλες αυτές οι ερωτήσεις βοηθάνε να αποφύγουμε όλους αυτούς τις χωάνες που χάνονται εκατοντάδες κάθε εξάμηνο, αν τα θρήσετε. Ρωτάμε συγκεκριμένα πότε, με ποιον, πόσο συχνά θα μιλάμε για το συγκεκριμένο έργο. Ιδιαίτερα είναι κάτι που είναι με πάρα πολύ πολυσύνθετο. Άλλο να μιλάς για ένα blog post, και άλλο αν χρειάζεται να ετοιμάσεις περιεχόμενο που μπορεί να αφορά και 100 ή και 200 διαφορετικά σημεία που θα τοποθετηθεί το online περιεχόμενο. Οι ερωτήσεις, όπως βλέπετε, βοηθάνε να αναφερθούμε και σε άλλες πηγές, αν τυχόν υπάρχουν από τη μεριά του πελάτη. Δηλαδή, τον πελάτη τον ρωτάμε διαρκώς λεπτομέρειες που εμάς μας διευκολύνουν να τρέξουμε τη δουλειά. Και βέβαια, όλα αυτά που σας αναφέρω είναι και απορίες του πελάτη, που βοηθάμε να του ξεκαθαρίσουμε πώς λειτουργούμε. Δηλαδή και οι βασικές ερωτήσεις και οι ειδικές ερωτήσεις και οι ερωτήσεις του πελάτη, όταν είναι όλες αυτές μαζεμένες μέσα σε ένα ερωτηματολόγιο που το στέλνουμε, βοηθάει και τον πελάτη να ξέρει τι να περιμένει. Και φυσικά τις στέλνουμε με email, λαμβάνουμε τις απαντήσεις γραπτά, πάντα με email,
Και αυτόματα εμείς ενημερώνουμε την καρτέλα του αρχείου του πελάτη, ούτως ώστε και η ομάδα μας μεταξύ των μελών της ομάδας να λειτουργούν όλοι πάνω στο ίδιο βηματισμό, να ξέρουμε δηλαδή τι πρέπει να κάνουμε για κάθε έργο, για κάθε πελάτη, αλλά και βέβαια για να έχουμε και έναν οδηγό που πατάμε και τι κάνουμε. Τα briefings λοιπόν είναι και το τιμόνι και η άγκυρά μας. Και βέβαια υπάρχουν και όλα αυτά τα briefings που δεν μοιραζόμαστε με τον πελάτη, αλλά τα μοιραζόμαστε μεταξύ μας. Η ομάδα μας, οι συνεργάτες οι δικοί μας. Αυτά είναι τα εσωτερικά briefings. Δεν πηγαίνουν ποτέ μπροστά στα μάτια των πελατών, διότι αυτά βοηθούν εμάς και την ομάδα μας να τρέχουμε τα έργα τα οποία βασίζονται στις οδηγίες που έχουμε πάρει από τα briefings που έχουμε δημιουργήσει σε σχέση με την επαφή με τον πελάτη μας. Όλα αυτά λοιπόν, τα briefings, είναι η ραχοκοκαλιά της οργάνωσης μιας επιχείρησης. Είτε είναι ατομική επιχείρηση, είτε είναι επιχείρηση που είναι με πολλά μέλη, είτε είναι ακόμα και ένας κολοσσός. Είναι η βάση της οργάνωσης. Οι τύποι των briefings που υπάρχουν είναι άπειροι. Εμείς σήμερα λοιπόν ασχολούμαστε με τα copywriting briefings. Με το marketing briefing θα ασχοληθεί λίγο αργότερα στην επόμενη συνεδρία ο Αρσένης. Η Αθανασία αύριο, τις επόμενες μέρες, η Αθανασία θα μας μιλήσει για τα project management briefings. Ο Αντώνης θα μας μιλήσει για τα web development briefings. Η Φίλια θα μας μιλήσει για το press και το PR briefings. Και ο Τάσος θα μας μιλήσει για το ρόλο της ενσυναίσθησης μέσα στην επικοινωνία που έχουμε και στη γλώσσα των briefings. Όλα αυτά μπορεί να φαίνονται λίγο διαφορετικά από το τι κυκλοφορεί στην αγορά. Όμως, είναι ο πυρήνας, είναι η βάση που όλα τα briefings δημιουργούνται και παράγουν εκεί έξω παράγουν έργο. Κάθε μέρα, κάθε ώρα και κάθε λεπτό παντού στον κόσμο. Αυτό σας το λέμε με απόλυτη βεβαιότητα, καθότι εδώ και 24 χρόνια δραστηριοποιούμαστε και παράγουμε έργο με πολλές διαφορετικές ώρες και βλέπουμε την αναγκαιότητα για τους συγκεκριμένους τύπους briefing. Λοιπόν, η ιδανική μορφή briefing σας έχουμε ήδη στείλει και τα link να το έχετε, σας το υπενθυμίζω και εδώ. Σας έχουμε δημιουργήσει ένα σημείο αναφοράς, να μπορέσετε να δείτε ένα βασικό ερωτηματολόγιο που συνήθως στέλνουμε στους πελάτες, εδώ, μπορείτε να το δείτε, ένα checklist που ο πελάτης συμπληρώνει, δίνοντας όλα τα απαραίτητα στοιχεία που χρειαζόμαστε και με τις πληροφορίες που λαμβάνουμε, με τη μορφή ερωτηματολογίου, ότι συμπληρώνει τα σημεία που θέλουμε, να ξέρουμε τι θέλει να δημιουργήσουμε, πώς θέλει να το δημιουργήσουμε. Εδώ βλέπετε λοιπόν ένα δείγμα και εδώ, πιο κάτω, θα μπορέσετε να δείτε με την ησυχία σας ένα briefing για την γιορτή, για τη γιορτή της μητέρας. Ένας πελάτης μας έδωσε οδηγίες, τι θέλει να κάνουμε, βασιζόμενος στις ερωτήσεις τις συγκεκριμένες, μας έδωσε λοιπόν οδηγίες, τι θέλει να δημιουργήσουμε, πότε, πώς ακριβώς θέλει να είναι, σε ποια γλώσσα, ποια είναι η έκταση, πού θα απευθυνθούμε. Έχουμε τις ημερομηνίες ορόσημα μαζί με το check αν τα έχουμε ακολουθήσει σωστά. Και βλέπετε εδώ ένα τελικό, την ιδανική μορφή briefing για να παραχθεί έργο γρήγορα, αποτελεσματικά, όσοι άνθρωποι και να εμπλέκονται για το συγκεκριμένο έργο. Και επιστρέφουμε λοιπόν. Αυτά. Είπαμε τα πάντα για τα briefings. Δώσαμε όσες περισσότερες πληροφορίες μπορούσαμε μέσα σε αυτά τα 30 λεπτά και είμαι στη διάθεσή σας στα σημεία που βλέπετε εδώ, στο τηλέφωνο, στο email, στο website και στα link που έχετε. Είμαι στη διάθεσή σας για ό,τι ερωτήσεις θέλετε.
Καταλαβαίνω και κατανοώ ότι είναι πολλές πληροφορίες. Να σας βρω τώρα που είμαστε, γιατί πολλά τα links. Εδώ τα links, λοιπόν. Εδώ. Είμαι στη διάθεσή σας να σας ακούσω. Ό,τι θέλετε να πούμε και να με ρωτήσετε. Όποιες απορίες έχουν προκύψει. Υπάρχει κάτι που θέλετε να διευκρινίσουμε? Βλέπω ένα χεράκι. Θέλεις να κάνεις unmute για να μας μιλήσεις, Τάσο? Ναι, και βέβαια, καλησπέρα σε όλους. Μ' ακούτε, έτσι? Ακούμε, σε ακούμε. Ναι. Αρετή, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ πλήρης η παρουσίαση και όπως ανέπτυξες όλο το θέμα. Πραγματικά προσπαθούσα να βρω ένα σημείο από τα briefings που να μην κάλυψες, γιατί έχω περάσει και εγώ από πολλές θέσεις με την επαγγελματική εμπειρία και από marketing briefings, και από communication briefings και από coaching briefings και ειδικά μου άρεσε πολύ το mindful communication που ανέφερε στην ενσυνείδητη ουσιαστικά επικοινωνία. Και πραγματικά ήταν πάρα πολύ πλήρης. Δεν μπορούσα να βρω ούτε ένα σημείο που να μην κάλυψες πώς Πολύ χαίρομαι. να υπάρχει μια σωστή δομή ουσιαστικά στο briefing, έτσι ώστε να είναι όσο το δυνατόν αποτελεσματικότερο και να βοηθάει στην κατανόηση του πελάτη, έτσι ώστε να μπορέσει ή του agency, ανάλογα από ποια πλευρά είμαστε, έτσι ώστε να μπορέσουμε να επιτύχουμε και να αξιοποιήσουμε όσο δυνατό καλύτερα αυτό το briefing για να πετύχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Οπότε, ναι, τέλεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι. Κάποια απορία? Υπάρχει κάποιο σημείο που σας φάνηκε ίσως λίγο πιο, αν θέλετε λίγο να το αναπτύξουμε περισσότερο? Με ανησυχείτε ότι δεν έχετε απορίες. Ή δεν καταλάβετε τίποτα από ό,τι είπα. Ή τα είπα τόσο καλά που δεν χρειάζονται διευκρινήσεις. Πολύ με ανησυχεί αυτό. Άρα, έχω μία. Λοιπόν, πες. στο κομμάτι που είπες για τις αναθεωρήσεις, Ναι, αυτό το βάζεις στο briefing ή το έχεις βάλει και βεβαίως. στη σύμβαση που υπογράφεις με τον πελάτη? Η σύμβαση προηγείται των briefings. Ναι, καλά, ναι. Έργο προηγείται των briefings. Το να βάζουμε σε ένα... Αν για παράδειγμα μας έχει ζητηθεί να παράγουμε 4 blog post για μια συγκεκριμένη θεματολογία. Αν δεν ορίσουμε ότι την τάδε ημερομηνία είναι η τελική ημερομηνία για οποιοδήποτε αναθεώρηση θέλετε, 1 ή 2 αναθεωρήσεις, αν δεν το προσδιορίσουμε και αφήσουμε τον πελάτη και τη συνεργασία να κάνει 100 διαφορετικές αναθεωρήσεις, μπαίνεις μέσα στην επιχείρηση. Δηλαδή, χάνεις τη ροή εργασίας σου και τον προγραμματισμό και την κοστολόγηση που χρειάζεται. Γιατί οι αναθεωρήσεις κοστίζουν σε εργατόρες. Ιδιαίτερα αν εμπλέκονται και πάρα πολλοί άνθρωποι. Οπότε, λοιπόν, για κάθε έργο, για κάθε λεπτομέρεια, προσδιορίζουμε ποιες είναι οι ημερομηνίες αναθεώρησης και πόσες επιτρέπονται να γίνουν. Όσο πιο μικρά τα έργα, τόσο λιγότερες είναι και οι αναθεωρήσεις. Όσο πιο μεγάλα τα έργα, τόσο περισσότερες είναι οι αναθεωρήσεις και πιο σφιχτά προσδιορισμένες. Γιατί κοστίζουν πάρα πολύ. Εσύ, Αλεξάνδρα, πώς σου φάνηκαν ό,τι έχει να κάνει με τα briefings? Είναι κάτι που το χρησιμοποιείτε στη δουλειά? Σε μένα μιλάς, Αρετή? Έλα, δεν σε κατάλαβα. Μέχρι στιγμής έχω μια πολύ γενική εικόνα. Νομίζω ότι τα marketing briefing, τα project manager briefing, τα mindful θα είναι πιο κομμάτι που διαχειριζόμαστε, θεωρώ. Σε ευχαριστούμε όμως πάρα πολύ. Τα είπες πάρα πολύ ωραία, όπως πάντα. Χαίρομαι. Και θα έχετε και τα βίντεο μετά. Και πάρα πολύ κατανοητά, επίσης. Χαίρομαι. Θα έχετε και τα βίντεο μετά για να μπορείτε να τα ξαναπαρακολουθήσετε. Τέλεια. Πολύ ωραία. Ωραία.
Να κάνουμε ένα διάλειμμα. Να ξεμουδιάσουμε λίγα και να τελειωθούμε. Και να πούμε στις 2 και 5 να γυρίσουμε. 2 και 8. 3 και 5. 3, σωστά. 3 και 5. Ωραία. 3 και 10 να το κάνουμε. 3 και 10. 3 και 10 να ξεμουδιάσετε λιγάκι κι εσείς. Ωραία. Ωραία. Θέλετε να ξεμουδιάσετε. Οκ. Ωραία. Λοιπόν, σε 10 λεπτάκια. Ωραία. Οκ. Θα λέμε πάλι. Ξεμουδιάστε γιατί μετά έχει βάλει.